θα μας μιλήσει για το ρόλο των γυναικών στην παραγωγή και την οικονομική ανάπτυξη της περιφέρειας. Καταρχήν καλημέρα. Αν και δεν βλέπω πολλές γυναίκες εδώ σήμερα, ελπίζω οι άντρες το μεσημέρι να τα μεταφέρουν αυτά που θα πούμε στα σπίτια τους. Το θέμα της εισήγησής μου, που είναι ο ρόλος των γυναικών στην παραγωγή και την οικονομική ανάπτυξη της περιφέρειας, είναι μεγάλο και πολυδιάστατο. Θα περιοριστώ στις παραμέτρους που βάζει το θέμα της διμερίδας, δηλαδή για τον ρόλο των γυναικών στην αγροτική παραγωγή, τοπική επιχειρηματικότητα και ήπια ανάπτυξη της περιοχής μας, της περιοχής του Χελαμά και του γύρω χωριό, δηλαδή της περιοχής των Δήμων Ζήτσας και Απογονίου. Η τοπική ανάπτυξη είναι μια μορφή περιφερειακής ανάπτυξης, στην οποία η τοπική παράγοντας ανάπτυξης. Ως τοπικοί παράγοντες δεν θεωρούνται μόνο τα γεωγραφικά και φυσικά χαρακτηριστικά ενός τόπου, δηλαδή ο φυσικός και ο ορυκτός πλούτος του, αλλά και τα κοινωνικοπολιτισμικά χαρακτηριστικά της τοπικής παραγωγής που σχετίζονται με την αναπτυξιακή διαδικασία. Έτσι, οι τοπικές κοινωνίες είναι δυνατόν να προωθήσουν την ανάπτυξή τους με την ανάπτυξη της τοπικής επιχειρηματικότητας, με τη βοήθεια της τεχνογνωσίας. Για τον λόγο αυτό, η προσπάθεια τοπικής ανάπτυξης επικεντρώνεται κυρίως σε περιοχές υποβαθμισμένες και μειονεκτικές. Με επίκεντρο λοιπόν τον άνθρωπο και τις δραστηριότητες που αναπτύσσει ο ίδιος στον χώρο της περιφέρειας, η ολοκληρωμένη τοπική οικονομική ανάπτυξη συνιστά τομή της ανάπτυξης. Δεν απομονώνεται και παραμερίζεται ένας κλάδος για να ωφεληθεί κάποιος άλλος. Αντίθετα, δίνεται έμφαση και μεγάλη σημασία στη σύνδεσή τους, έτσι ώστε η ωφέλεια του ενός να παράγει περισσότερα πλεονεκτήματα για τους άλλους τομείς της τοπικής οικονομίας και κοινωνίας. Με τον τρόπο αυτό, οι ίδιοι οι κάτοικοι επικεντρώνονται στην αξιοποίηση των δυνατοτήτων που τους προσφέρει η περιοχή τους. Οι κάτοικοι τώρα μιας περιοχής είναι οι βασικοί παράγοντες για την ανάπτυξή της. Πρωταρχικό ρόλο παίζουν οι γυναίκες και κυρίως η γυναίκα αγρότισσα. Και επιτρέψτε μου στο σημείο αυτό να κάνω μια σύντομη, μικρή ιστορική αναδρομή, αλλά ταυτόχρονα και μια παρουσίαση των γυναικείων πλεονεκτημάτων για την οικονομική ανάπτυξη της περιφέρειας. Μέχρι την αντιπολίτευση και αργότερα ακόμη υπήρχε τεράστια αντίσταση των τοπικών κοινωνιών να μπουν οι γυναίκες και πολύ περισσότερο οι αγρότισσες σε οποιαδήποτε μορφωτική διαδικασία. Το μόνο που δεχόταν τότε η τοπική κοινωνία και κυρίως οι άντρες ήταν να κάνουν κοπτική, ραπτική και αργαλιό. Άρχισε χρόνο με τον χρόνο και σιγά σιγά να γίνεται ενημέρωση των γυναικών για τις νομοθετικές αλλαγές, για την ισότητα των δύο φύλων, για τον οικογενειακό προγραμματισμό και γενικότερα για την δυνατότητα των γυναικών να συμμετέχουν σε κοινωνικές και πολιτικές διαδικασίες. Η ουσιαστική αναγνώριση ήρθε όταν στον Άριο Πάγο θεσπίστηκε ο νόμος για την σύνταξη της αγρότισσας. Γιατί είναι αλήθεια ότι οι γυναίκες εδώ στην Ήπεθρο διαδραματίζουν έναν από τους σημαντικότερους ρόλους, ίσως και τον πιο σημαντικό, στην οικονομική ανάπτυξη, στην οικονομία της, στην κοινωνική δομή και στη διατήρηση του πολιτισμού της περιφέρειας. Παραγωγικός, οικονομικός και κοινωνικός ο ρόλος της γυναίκας στην Ήπεθρο, που δεν περιορίζεται μόνο στην εργασία των γυναικών στην αγροτική παραγωγή, αλλά και στην αφανή εργασία της αγρότισσας. Πολλαπλός λοιπόν ο ρόλος της, αφού πρέπει να φροντίζει για το σπίτι, να φροντίζει τα παιδιά, πολλές φορές φροντίζει και παππούδες και γιαγιάδες που τυχόν υπάρχουν στο σπίτι και να δουλεύει στα χωράφια. Εργάζονται στα χωράφια και όταν το εισόδημα δεν είναι αρκετό, εργάζονται και σε άλλες εποχικές εργασίες. Ελάχιστες είναι οι γυναίκες της Υπέθρου που δουλεύουν σε υπηρεσίες. Αυτή η αφανής εργασία, αν και είναι πραγματική εργασία, συχνά υποτιμάται. Σε όλο αυτό το φάσμα της φανερής και αφανούς παραγωγής και απασχόλησης, η γυναίκα της Υπέθρου συχνά δεν αμείβεται ή όταν αμείβεται, η αμοιβή της είναι πάρα πολύ χαμηλή. Η Ελληνίδα αγρότισσα, αθόρυβος ήρωας της Υπέθρου για πολλές δεκαετίες, κατάφερε μόλις τα τελευταία χρόνια να έρθει στο προσκήνιο, αφού μόλις το 1952 ψηφίστηκε οι γυναίκες που μπορούσαν να έχουν δικαίωμα ψήφου, να γίνει ισότιμο μέλος της κοινωνίας, αλλά και πρωτοπόρος στην προσπάθεια για παραγωγή και διακίνηση ποιοτικών αγροτικών προϊόντων. Ο ρόλος των γυναικών στην Ήπεθρο μπορεί και πρέπει να ενισχυθεί ακόμα περισσότερο σε πολιτικές αγροτικής ανάπτυξης, γιατί η επιτυχία της όποιας στρατηγικής αγροτικής ανάπτυξης εξαρτάται από την κοινοποίηση των ανθρώπων μιας περιοχής και ιδιαίτερα από την κοινοποίηση των γυναικών, από τη συμμετοχή και αξιοποίηση των γυναικών σε διάφορα προγράμματα όπως τα Leader, τα ΟΠΑΧ και άλλα. Θεωρώ ότι είναι καθοριστικός ο
οικονομική ανάπτυξη της περιφέρειας, αν θέλουμε να μεταβούμε σε μία άλλη ανάπτυξη που είναι απαραίτητη για τη χώρα μας. Αυτή που λέμε ανάπτυξη του προϊόντος, την αγροτική ανάπτυξη με το πράσινο χρώμα, δηλαδή την οικολογική ανάπτυξη, την ποιοτική ανάπτυξη των προϊόντων, τη σύνδεση της αγροτικής ανάπτυξης με υπηρεσίες τουρισμού, υγείας, πολιτισμού, αναπτύσσοντας τη φαντασία, την τόλμη, την επιχειρηματικότητα μέσα από την ισότιμη γυναικεία δράση και την υποστήριξή τους σε αυτό το τομέα. Πρέπει να υπάρξουν πολύ συγκεκριμένες δράσεις και υποστήριξη για την αγρότισσα με βάση την πραγματική ισότητα των δύο φύλων και στην οικονομία και στην κοινωνία και στην πολιτική και στην προσωπική και οικογενειακή ζωή. Χρειάζεται μια νέα αγροτική πολιτική που θα την αφορά και την οποία θα βοηθήσει και η ίδια αγρότισσα, οι ίδιες οι γυναίκες της παραγωγής στην περιφέρεια. Πραγματική στροφή στην περιφερειακή ανάπτυξη με ενισχύσεις και υποδομές. Υποδομές που θα στηρίξουν την αγροτική οικογένεια, τους νέους αγρότες που θα στηρίξουν την παιδεία και την υγεία. Στην καταξίωση των γυναικών στην παραγωγή και την οικονομική ανάπτυξη της περιφέρειας πρέπει ουσιαστικά να συμβάλλει και η πολιτεία με ενεργοποίηση του κράτους, των κοινωνικών φορέων, το σχεδιασμό νόμων ευνοϊκών για τη γυναίκα αγρότισσα. Πρέπει να ληφθούν μέτρα που αφορούν την έρευνα, την ενημέρωση, πειραματικά αγροτήματα, αντιλογή εμπειριών και αγροτικές αγορές. Θα πρέπει η πολιτεία να φροντίσει ώστε τα αγροτικά προϊόντα να πηγαίνουν κατευθείαν από τον παραγωγό στον καταναλωτή χωρίς μεσάζοντες, από το χωράφι στο ράφι. Πρέπει να προβληθούν τα παραδοσιακά παραγόμενα προϊόντα στην εξωτερική και εσωτερική αγορά μέσα από εκθέσεις και αφιερώματα σε μικρομεσαίες και πολύ μικρές επιχειρήσεις. Να προωθηθεί ο αγροτουρισμός και τα τοπικά παραδοσιακά σκευάσματα και παραδοσιακή λαϊκή τέχνη. Εδώ έχουμε να κάνουμε μια ενδιαφέρουσα στάση απέναντι σε αυτό που ονομάζουμε βιωσιμότητα και αυτό γιατί στις τοπικές κοινωνίες και στις άλλες ομάδες, εκτός από την κερδοφορία που είναι απαραίτητα για την ύπαρξη βέβαια μιας επιχείρησης, εισέρχονται και μια σειρά άλλα κριτήρια, τα οποία μπορεί να φαίνονται ασήμαντα για κάποιους, αλλά εδώ είναι ακόμα πιο σημαντικά από το κέρδος. Είναι το κριτήριο που έχει να κάνει με τις δυνατότητες απασχόλησης των γυναικών και που εμείς πολύ απλά το λέμε βγαίνουν από το σπίτι τους. Είναι η προοπτική που ανοίγεται μπροστά τους να μείνουν στον τόπο τους, να αναπτύξουν τον τόπο τους, να σπουδάσουν τα παιδιά τους. Όταν λοιπόν μιλάμε για βιώσιμες δραστηριότητες, πρέπει να παίρνουμε υπόψη μας και αυτή τη διάσταση. Την καλυτέρευση των συνθηκών ζωής και δράσης των γυναικών θα τη φέρει η πολιτεία από τη μια πλευρά, αλλά από την άλλη θα τη φέρει η κοινωνία και οι άνθρωποι που την απαρτίζουν. Θα τη φέρουν οι άντρες και θα τη φέρουν οι ίδιες οι γυναίκες όταν θα παλέψουν για τα δικαιώματά τους μέσω των συλλογικών δράσεων και από εργάτριες μερικής απασχόλησης θα γίνουν επιχειρηματίες, διεκδικώντας το σεβασμό και την εκτίμηση όλων. Η εργασία όμως για τη γυναίκα, εκτός από δικαίωμα, έχει γίνει και ανάγκη λόγω των οικονομικών δυσχεριών που αντιμετωπίζει η ελληνική οικογένεια. Εργασία για τη γυναίκα της περιφέρειας και της υπαίθρου σημαίνει διπλό ωράριο, συμμετοχές στις δουλειές, οι οποίες σχεδόν πάντοτε θέλουν υπομονή, επιδεξιότητα και είναι αρκετά κουραστικές. Παρ' όλα αυτά, η δυναμική παρουσία των γυναικών της περιφέρειας στους τομείς της απασχόλησης και στην οικονομική ανάπτυξη αποδεικνύεται έμπρακτα σήμερα που βιώνουμε τη μετάβαση από το παραδοσιακό μοντέλο γεωργίας σε πιο σύγχρονα πρότυπα όπου η ποιότητα των προϊόντων και ο καταναλωτής έχουν δεσπόζουσα θέση στην αγορά. Είναι παρούσα στην αφετηρία αυτής της νέας μεταρρύθμισης του αγροτικού τομέα, όπου το ζητούμενο είναι η ποιότητα των αγροτικών προϊόντων προσαρμοσμένες στις σύγχρονες καταναλωτικές ανάγκες. Η γυναίκα της περιφέρειας, λοιπόν, συνειδητοποιημένη, δραστήρια και ενημερωμένη, καταρτισμένη σε πολλά θέματα που τον απασχολούν, αναπτύσσει δικές της πρωτοβουλίες, αποφασίζει, έχει κρίση και άποψη. Έχει πάψει σήμερα να είναι ο βοηθός και ο εργάτης του συζύγου, αλλά στέκεται άξια στο πλευρό του σαν συνεργάτης, συνεταίρος και ανεξάρτητος επαγγελματίας. Δημιουργεί επιχειρήσεις οικοτεχνικές, βιοτεχνικές και αγροτουριστικές. Τα ωφέλη που προκύπτουν τώρα από τη γυναική επιχειρηματικότητα στην περιφέρεια είναι πολλά και αξιόλογα. Επιτυγχάνεται βελτίωση της ποιότητας ζωής των κατοίκων των αγροτικών περιοχών. Αξιοποιούνται τα αγροτικά προϊόντα στο μέγιστο βαθμό και ο φυσικός πλούτος της κάθε περιοχής. Αναπτύσσονται εναλλακτικές μορφές τουρισμού και διατηρείται και προβάλλεται ταυτόχρονα η ελληνική παράδοση και κληρονομιά. Αναβαθμίζεται η κοινωνική και οικονομική θέση της αγρότισσας και της οικογένειάς της. Βοηθά στην παραμονή του αγροτικού πληθυσμού στην Ήπειρο
ύπαιθρο αλλά και στην αναζωογόνησή της. Δημιουργεί θέσεις εργασίας, συμβάλλοντας έτσι στη μείωση της υποαπασχόλησης στον αγροτικό χώρο. Συντείνει κατά πολύ στην εναλλακτική απασχόληση του αγροτικού πληθυσμού, λόγω της επιθυμίας της να δημιουργήσει τη δική της πηγή εισοδήματος, επιλέγει νέες δραστηριότητες που συχνά αποτελούν φορέα καινοτομίας. Πολλές φορές η φαντασία και η ευρηματικότητα των γυναικών ξεπερνά τα αναμενόμενα. Ήρθε η στιγμή λοιπόν να αφήσουμε τους θεωρητικούς προβληματισμούς και να χειριστούμε το ρόλο των γυναικών έμπρακτα, αποφασιστικά και επιθετικά. Ήρθε η στιγμή να απαιτήσουμε μια εθνική στρατηγική για την περιφερειακή ανάπτυξη με προτάσεις εφαρμόσιμες, ρεαλιστικές, κοστολογημένες, στοχευμένες και βιώσιμες. Σας ευχαριστώ πολύ.